Μαζεύουμε χαμομήλι σήμερα για να κάνουμε απόσταξη για τα καλλιντικά μας. Πάντα από καθαρό μέρος. Το έχουμε βγάλει εδώ πέρα, να φύγουν τυχόν μαμούνια που υπάρχουν μέσα, και γεμίζουμε την χύτρα μας με βροχόνερο. Εγώ βασικά χρησιμοποιώ βροχόνερο. Όποιος δεν θέλει να χρησιμοποιήσει βροχόνερο μπορεί να χρησιμοποιήσει απειονισμένο νερό. Το βροχόνερο όμως κατά τη γνώμη μου είναι καλύτερο. Θα βάλουμε μέχρι ένα ορισμένο σημείο, θα τοποθετήσουμε και τη σχάρα πάνω για να κρατάμε λίγο πιο ψηλά το φυτό. Ωραία, εδώ βάζουμε το χαμομήλι μας πλέον. Δεν το αποξηραίνω γιατί δεν θέλω να το χρησιμοποιήσω για τσάι. Επειδή είναι για απόσταξη και θα έρθει σε επαφή με το νερό, νομίζω δεν είναι απαραίτητο να το αποξηράνουμε. Έτσι όπως είναι φρέσκο, θα πάρουμε και πιο πολύ ποσότητα, γιατί έχει και τα υγρά του μέσα. Θα βάλουμε σε ένα σημείο έτσι ώστε να υπάρχει χώρος να κλείσει η χύτρα. Η χύτρα είναι αυτοσχέδια. Να πω ότι μέχρι τώρα δεν είχα όργανο μέτρηση επάνω και πίστευα ότι στους 95 βαθμούς, σε λίγο κάτω από τους 100, αρχίζει να μας δίνει ατμό, σταγόνες. Πλέον τώρα με το όργανο θα δούμε πού ακριβώς θα μας δώσει τον ατμό, σε τι θερμοκρασία. Βιδώνουμε και τον αποστακτήρα και φυσικά μόλις θα δώσει τις πρώτες σταγόνες θα πρέπει να ανοίξουμε το νερό, το οποίο κρυώνει τον αποστακτήρα. Υπάρχει μια ανακύκλωση νερού από τη βρύση απευθείας για να κρατάει τον αποστακτήρα κρύο. Εδώ είδαμε ότι αρχίζει σηκώνει θερμοκρασία στους 50 βαθμούς Κελσίου, σηκώνει θερμοκρασία, συνεχίζει, έχει πιάσει 90 βαθμούς, έχει περάσει τους 100 βαθμούς, 120, εδώ σε 130 βλέπουμε ότι ξεκίνησε να δίνει ατμό, ανοίγουμε τη βρύση και παίρνουμε τις πρώτες σταγόνες. Επομένως, το όργανο στο σημείο που είναι εκεί στο λαιμό πρέπει να σταθεροποιηθεί σε 130 βαθμούς. Ρυθμίζουμε και φυσικά και τη φλόγα, ή αν έχουμε στο μάτι της κουζίνας, ρυθμίζουμε τη θερμοκρασία έτσι ώστε να κρατάμε σταθερά 130 βαθμούς, να μην ανέβει παραπάνω και έχουμε υπερχείληση που σκώσει το νερό, αλλά όχι και παρακάτω, γιατί αν κατέβει κάτω από τις 120 βαθμούς που το δοκίμασα δεν παίρνουμε απόσταγμα. Άρα μιλάμε ότι σε 130 βαθμούς η θερμοκρασία στον λαιμό μας δίνει απόσταγμα.